Θα παρακαλέσω την κυρία Νίλα, που είναι Διευθύντρια Παιδοορθοπαιδικού Τμήματος της κλινικής μας και θα μας μιλήσει για ορθοπαιδικές παθήσεις στο πρώτο χρόνο της ζωής. Καλησπέρα και από εμένα. Ευχαριστώ τον κύριο Φρετζάγη για τη τιμητική πρόσκληση για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά. Το θέμα που καλούμε εγώ να σας αναπτύξω είναι τις ορθοπαιδικές παθήσεις πριν την ηλικία βάδισης, δηλαδή από τη γέννηση μέχρι και το 12ο μήνα της ζωής. Και γιατί μιλάω για τον πρώτο χρόνο της ζωής? Γιατί είναι ένα χρονικό διάστημα το οποίο είναι κρίσιμο για την διαμόρφωση και τη σωστή ανάπτυξη του μυοσκελετικού συστήματος. Είναι η ηλικία, ο πρώτος χρόνος που τίθονται τα θεμέλια για τη μελλοντική κίνηση, στάση και ισορροπία του παιδιού. Αυτό είναι το παράθυρο ευκαιρίας, αν θέλουμε να προλάβουμε και να αποκαταστήσουμε τα περισσότερα ορθοπαιδικά προβλήματα στα παιδιά. Η πρώιμη αναγνώριση σημαίνει πρώιμη θεραπεία και πρόληψη μόνιμων παραμορφώσεων του μυοσκελετικού και αναπηρίας στα παιδιά. Ο ζωτικός κρίκος σε εμάς είναι ο παιδίατρος, γιατί είναι ο πρώτος που βλέπει το παιδί στο μευτήριο που γεννιέται, όπου μπορεί να αναγνωρίσει πολλά από τα συγγενή νοσήματα που θα αναφέρω παρακάτω, αλλά και στην πορεία, γιατί υπάρχουν αναπτυξιακά θέματα που αφορούν τα παιδιά. Άρα, εσείς είστε ο πρώτος κρίκος για την ανίχνευση, την πρώιμη αναγνώριση και την παραπομπή όταν χρειάζεται. Θα σας δώσω εδώ ένα παράδειγμα που είναι της αναπτυξιακής δυσπλασίας του ισχύου. Και βλέπετε ότι όσο πιο μικρό είναι το παιδάκι, είναι μωρό, αυτό είναι ένα παιδάκι 2 μηνών, που είχε είχε ένα εξάρτημα του ισχύου, το οποίο άμεσα αναγνωρίστηκε, παραπέμφθηκε, ξεκίνησε θεραπεία με το δυναμικό κηδεμόνα Παύλικ. Το δεύτερο παιδί όμως στη μέση ήταν ένα παιδί που είχε καθυστερημένη διάγνωση και ήταν ήδη ένα εγκατεστημένο εξάρτημα του ισχύου, το οποίο χρειάστηκε κλειστή ανάταξη του ισχύου, το οποίο είναι πολύ πιο δύσκολο και με πολύ πιο αμφίβολα αποτελέσματα. Και το παιδί πάνω από 6 μηνών, που πλέον όταν έχει φύγει η διάγνωση, έχει χαθεί μέχρι την ηλικία των 6 μηνών, είναι ένα παιδί που θα χρειαστεί βαριά χειρουργική επέμβαση με αμφίβολα μακροχρόνια αποτελέσματα. Άρα η αναγνώριση είναι πάρα πολύ σημαντική η πρώιμη. Θα αναπτύξω λίγο τα ορόσημα, τα αναπτυξιακά, τα ξέρετε, αλλά τα βασικά για εμάς είναι η γέννηση, η στήριξη της κεφαλής, να καθίσει και να αρχίσει το παιδί να κινείται μετά την ηλικία των 9-10 μηνών και να περπατήσει μέχρι τα 14. Οποιαδήποτε βλέπετε μη στήριξη της κεφαλής μέχρι 4 μηνών, ασυμμετρία των κινήσεων ή πρώιμη προτίμηση του χεριού, παραμονή των πρωτογενών αντανακλαστικών, αλλά δυναμία και να στηριχτεί και να περπατήσει το παιδί μετά τους 9 μήνες, αλλά και η αχρησία ενός άκρου ή του χεριού ή του ποδιού, όλα αυτά κάτι σημαίνουν. Σημαίνουν ένα παιδί μπορεί να έχει είτε ένα συγγενές νόσημα, είτε ένα αναπτυξιακό νόσημα ή ακόμα ένα νευρολογικό νόσημα που ξεκινάει ή εξελίσσεται ή ένα σύνδρομο. Η λίστα είναι πάρα πολύ μεγάλη, αλλά τα πιο συχνά είναι τα συγγενή, είναι αυτό που βλέπουμε κατά τη γέννηση στο μευτήριο όταν εξετάσετε ένα παιδί στο ιατρείο, με πιο χαρακτηριστικό εκπρόσωπο τη συγγενή ρευοϊποποδία, συνδακτυλίες και πολυδακτυλίες των άνω και κάτω άκρων, την υπερέκταση του γόνατος, νευρομυϊκά και μεταβολικά νοσήματα. Αναπτυξιακά, ο μεγάλος εκπρόσωπος είναι η αναπτυξιακή δυσπλασία του ισχύου και δεν το έβαλα στη συγγενή, δεν είναι το συγγενές εξάρτημα του ισχύου, κάτι που θα αναπτύξω πιο κάτω. Και τα επίκτητα, που είναι κατάγματα, είτε νεογνικά που βλέπουμε στο μευτήριο ή κατά τη διάρκεια του πρώτου χρόνου της ζωής, που μπορεί να είναι παθολογικά κατάγματα όπως την ατελή οστεογένεση ή κατάγματα κακοποίησης, η πάρηση του βραχιονιού πλέγματος που συμβαίνει κατά τον τοκετό και πάντα είναι στην διαφορική μας διάγνωση οι φλεγμονές με κύριο εκπρόσωπο σηπτική αρτηρίτιδα και οστεομελίτιδα. Ξεκινάμε την αναπτυξιακή δυσπλασία και δεν το λέμε πλέον συγγενές εξάρτημα. Αυτός ο όρος έχει καταργηθεί εδώ και πολλά χρόνια. Και όπως έχετε και λέτε, το παιδί είναι στο φάσμα του αυτισμού, έχουμε και εμείς το φάσμα. Αλλά το δικό μας φάσμα είναι το φάσμα της αναπτυξιακής δυσπλασίας. Γιατί, όπως φαίνεται πολύ ωραία στο γράφημα, όλο το φάσμα αυτό περιλαμβάνει σαν ένα παγόβουνο. Και βλέπετε ότι η κορυφή του παγόβουνου είναι το εξάρτημα του ισχύου, ότι είναι κάτω ακριβώς από το επίπεδο της θάλασσας είναι το επεξάρτημα, δηλαδή η μικρή ολίσθηση της κεφαλής και όλα από εκεί και κάτω είναι δυσπλασίες. Το λέω αυτό γιατί το πώς θα κάνει κανείς ένα screening στα παιδιά για το ισχύο είναι η κλινική εξέταση, είναι το υπερηχογράφημα.
Και πολλές φορές υπάρχουν παιδιά τα οποία δεν έχουν πρόβλημα, μας λένε ότι έχουν μια δυσπλασία στο περιχογράφημα, χωρίς όμως να είναι σωστό, θα το αναπτύξω παρακάτω. Οι παράγοντες κινδύνου που πρέπει να γνωρίζουμε σαν παιδίατροι είναι για το συγγενές εξάρτημα του ισχύου και την αναπτυξιακή δυσπλασία, είναι η ισχυακή προβολή, όπου βλέπετε τα πόδια είναι γυρισμένα στο κεφάλι, να είναι το πρώτο παιδί μιας οικογένειας, στα κορίτσια πιο συχνά, και γενικά μπορεί να υπάρχει μια γενετική προδιάθεση. Αυτό που θα δείτε στην κλινική εξέταση, στο μευτήριο ή όταν θα δείτε το παιδί στις πρώτες εξετάσεις, μπορεί να είναι μια ασυμμετρία των πτυχών, που βλέπετε μπροστά στη βουβοϊνική περιοχή, μπορεί να βλέπετε το πόδι να είναι και πιο κοντό σε σχέση με το άλλο, και το πιο σημαντικό είναι ότι μπορείτε να δείτε μια συμμετρία στην απαγωγή, δηλαδή από τη μία πλευρά το ένα πόδι να μην απάγεται, να μην ανοίγει περισσότερο. Το τρίτο σημείο είναι το σημείο γκαλιάζι, το οποίο είναι το σημείο της ανισοσκελίας που βάζουμε με τα γόνατα λυγισμένα, και επειδή το ισχύο είναι εξαρθρωμένο, λογικό είναι φεύγει πιο ψηλά, το πόδι φαίνεται πιο κοντό. Η επόμενη, πέρα από την επισκόπηση, πάμε στην εξέταση που ελέγχουμε τη σταθερότητα του ισχύου. Είναι η δοκιμασία Μπάρλου και η δοκιμασία Ορτολάνη. Η δοκιμασία Μπάρλου είναι αυτό που εμείς προσπαθούμε να εξαρθρώσουμε το ισχύο, και η δοκιμασία Ορτολάνη είναι αυτή που σε ένα εξαρθρωμένο ισχύο ή ένα ασταθές ισχύο γίνεται η ανάταξη του ισχύου στην κεφαλή. Υπερηχογράφημα ισχύων. Γιατί, πότε και από ποιον. Είναι μεγάλη κουβέντα και υπάρχουν πολλές σχολές. Στην Κεντρική Ευρώπη και στην Γερμανία και στην Αυστρία, τα προγράμματα για τον έλεγχο πότε γίνεται υπερηχογράφημα των ισχύων είναι ένα καθολικό screening. Σε όλα τα παιδιά από 4 εβδομάδων έως 6 κάνουν ένα υπερηχογράφημα, και στις χώρες αυτές πλέον δεν υπάρχει αθεράπευτο συγγενές εξάρτημα του ισχύου, και πλέον δεν υπάρχουν περιστατικά για να διδάξουν στους συναδέλφους μου την ανοιχτή ανάταξη του ισχύου, που είναι χειρουργική επέμβαση. Στο Ηνωμένο Βασίλειο είναι σε παιδιά που είναι σε κίνδυνο, και στην Αμερική είναι μόνο σε παιδιά που έχουν παράγοντες κινδύνου, όπως το πρώτο παιδί, κορίτσι, ισχυακή προβολή. Ποιο είναι το μήνυμα? Ότι όταν διαγνωστεί και ανιχνευτεί άμεσα η αναπτυξιακή δυσπλασία του ισχύου, θεραπεύεται πλήρως. Και η θεραπεία, αν ξεκινήσει το παιδί μέσα στον πρώτο μήνα της ζωής ή και στο δεύτερο, είναι πάρα πολύ εύκολη, γιατί εφαρμόζουμε αυτόν τον ελαφρύ κηδεμόνα τύπου Παύλικ λέγεται, που ανατάσσει το ισχύο στη θέση του, αναπτύσσεται όμορφα η κοτήλη και η κεφαλή μέσα σε αυτό, με ένα ποσοστό επιτυχίας πάνω από 90%, εάν η έναρξη θεραπείας γίνει από 6 μήνες. Το ισχύο πλάθεται και αναπτύσσεται και μπορεί και διορθώνει πράγματα ταχύτατα μέχρι την ηλικία των 6 μηνών. Από εκεί και πέρα πέφτει ο βαθμός διόρθωσης. Και εδώ είναι ένα υπερηχογράφημα σε ένα παιδί που είχε αμφωτερόπλευρο εξάρτημα ισχύων, το προηγούμενο, έκανε τη θεραπεία του με το Παύλικ, και μετά από 3 μήνες έχει φυσιολογικό υπερηχογράφημα, φυσιολογικό κοτηλαίο δείκτη στις ακτινογραφίες των 4 μηνών και 12 μηνών, με φυσιολογική θέση των κεφαλών επικεντρωμένες και συμμετρικές. Εδώ είναι ένα παιδί με καθυστερημένη διάγνωση που έγινε μετά την ηλικία των 6 μηνών, και στην περίπτωση αυτή δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε θεραπεία με κηδεμόνα Παύλικ, και η θεραπεία πλέον είναι κλειστή ανάταξη στο χειρουργείο υπό αναισθησία και τοποθέτηση του γύψου του οσφιομυρικού. Εδώ κρατήστε αυτό, όσο πιο νωρίς το ανιχνεύσουμε, τόσο πιο εύκολα είναι τα πράγματα, με λιγότερη παρεμβατικότητα, όσο προχωράμε και η διάγνωση είναι καθυστερημένη μετά την ηλικία των 6 ή και των 12 μηνών, η θεραπεία πλέον είναι χειρουργική με πτωχότερα μακροχρόνια αποτελέσματα. Η δεύτερη μεγάλη κατηγορία στις συγγενείς πλέον παθήσεις είναι αυτό που λέμε ιδιοπαθής ρευοϊπποδία. Είναι αυτό που γεννιέται το παιδί και το πόδι του είναι σαν το μπαστούνι του γκολφ. Βλέπετε εδώ μία εικόνα που είναι μία σύνθετη παραμόρφωση που περιλαμβάνει κυλοποδία, ρευότητα, προσαγωγή και υποποδία. Το πόδι κοιτάζει προς τα κάτω γιατί έχει πολύ βραχή αχίλιο τένοντα. Η συχνότητα είναι από τα πιο συχνά παιδοορθοπαιδικά θέματα, με συχνότητα 1 έως 2 στα 1000 παιδιά, πιο συχνά τα αγόρια, και το σημαντικό που πρέπει να γνωρίζουν όλοι είναι ότι πλέον υπάρχει προγεννητική διάγνωση. Όλα αυτά τα παιδιά διαγιγνώστονται στην β' επίπεδου μετά τη 16η-18η εβδομάδα της κύησης. Εμείς απλά
κατά την γέννηση επιβεβαιώνουμε τη διάγνωση. Και το λέω το επιβεβαιώνουμε, γιατί πολλές φορές περιγράφουν ρευοϊποποδία στο υπερηχογράφημα το προγεννητικό και πρόκειται για μια ρευοποδία, όχι ρευοϊποποδία, ρευοποδία από θέση. Εδώ είναι τα συστατικά που σας είπα της ρευοϊποποδίας και έχουμε το ακρόνιμο CAVE, που C είναι το κάβους, η κυλοποδία, A είναι το abductus, το πόδι που είναι γυρισμένο προς τα μέσα, και το βάρους, η ρευότητα, και η equinus είναι η υποποδία που έχουμε. Θεραπεύεται πλήρως και θεραπεύεται χωρίς χειρουργική θεραπεία, χάρη σε αυτόν τον κύριο που βλέπετε, που είναι ο Ιγνάσιο Πονσέτη, που από το 1950 πάλευε για τη μέθοδο αυτή. Είναι μία μέθοδος συντηρητική, απαιτητική, που αποτελεί γνώση, πρέπει κάποιος να την ξέρει, που κάνουμε μία σταδιακή διόρθωση της παραμόρφωσης με εφαρμογή διαδοχικών γύψων. Αλλάζουμε ένα γύψο κάθε εβδομάδα. Συνήθως αποτελούνται 5 maximum 7 γύψη και στο τέλος γίνεται η τονοτομή του αχιλλείου. Η φάση της διόρθωσης ακολουθεί η δεύτερη, που είναι η φάση της διατήρησης της διόρθωσης, που εφαρμάζουμε έναν ειδικό κηδεμόνα Πονσέτη που φοράνε τα παιδάκια μέχρι την ηλικία των 4 ετών και από εκεί και πέρα παρακολουθούνται για τις υποτροπές. Εδώ είναι ένα παράδειγμα από ένα κοριτσάκι με μία αμφωτερόπλευρη ιδιοπαθή ρευοποδία, και λέω ιδιοπαθή γιατί έχουμε και τις συνδρομικές, το οποίο βλέπετε τη χαρακτηριστική παραμόρφωση από μπροστά και από πίσω, και το παιδί εδώ βλέπετε τους διαδοχικούς γύψους από αριστερά προς τα δεξιά. Ο πρώτος, ο δεύτερος, ο τρίτος, ο τέταρτος, και βλέπετε πώς σταδιακά από ένα πόδι που γυρίζει προς τα μέσα, γυρίζει προς τα έξω, σιγά σιγά, και στο τέλος έχει γίνει η τενοτομή. Αυτά είναι τα ποδαράκια του μόλις βγήκανε οι γύψοι, και βλέπετε ότι έχει ίσια πόδια και ότι πλέον δεν έχει υποποδία, δηλαδή η ποδοκνημική του έρχεται πάνω από την ουδέτερη θέση. Το επόμενο στάδιο είναι να φοράει αυτή την μπάρα με τα παπούτσια, που μπορεί να σας φαίνεται τρομακτικό, αλλά δεν είναι καθόλου. Τα παιδιά στέκονται με αυτή την μπάρα, τα παιδιά κινούνται με αυτή την μπάρα, όλοι προσαρμόζονται, και είναι αυτό που θα συντηρήσει την διόρθωση που επέτυχε ο γιατρός στο πρώτο στάδιο. Και εδώ είναι ένα παιδάκι σε ηλικία πλέον 13-14 χρονών, με πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα, με συντηρητική αγωγή με τη μέθοδο Πονσέτη. Άλλες συχνές παραμορφώσεις που βλέπουμε στα μωρά και στα ιατρεία είναι αυτό που λέμε μεταταρσιαία προσαγωγή. Και βλέπετε, αυτό είναι εντελώς διαφορετικό από τη ρευοϊποδία. Είναι ένα πόδι που βλέπετε ότι το πρόστιο μέρος του ποδιού γέρνει προς τα μέσα, έχει μια ρευότητα. Αυτό είναι μια παραμόρφωση ενδομήτρια εκθέσεως. Συνήθως είναι η εύκαμπτη και είναι αυτή που αυτοδιορθώνεται μέχρι την ηλικία των 3-4 ετών, και πολλές φορές κάνουμε διατάσεις, συστήνουμε στους γονείς ένα stretching και τίποτε άλλο. Υπάρχει ένα μικρό ποσοστό 10%, το οποίο αυτό μπορείτε να το δείτε στο δικό σας το χέρι ή αν το παραπέψετε στον παιδοορθοπαιδικό, που αυτό μπορεί να χρειαστεί μια αγωγή με διορθωτικούς γύψους, χωρίς όμως μετά να χρειάζεται εφαρμογή ειδικών παπουτσιών. Άλλη πάθηση που βλέπουν πολύ συχνά στο μευτήριο και πανικοβάλλονται είναι αυτό που λέμε πτέρνοβλεσοποδία. Και βλέπετε ότι το ένα ποδαράκι, το ραχαίο μέρος του άκρου ποδός είναι σχεδόν σε επαφή με την κνήμη, και αν το δείτε από κάτω από το πέλμα του, γέρνει και προς τα έξω, έχει αυτή τη βλεσότητα. Και αυτή είναι μια παραμόρφωση εκθέσεως, είναι εύκαμπτη, όπως βλέπετε, αν το πιάσουμε στο χέρι μας διορθώνεται, και σε αυτό προτείνουμε πάλι διατατικές ασκήσεις και αυτή διορθώνεται μέχρι τους 6 πρώτους μήνες. Αυτό είναι πολύ διαφορετικό από αυτό που λέμε οπίστιο έσω κύρτωμα της κνήμης, που μοιάζει με την πτέρνοβλεσοποδία, βλέπετε όμως ότι κάνει και μια αγωνίωση στην κνήμη, που αυτό είναι μια παραμόρφωση η οποία αυτοδιορθώνεται. Μέχρι τα 3-4 χρόνια φεύγει όλη αυτή η παραμόρφωση της ερβότητας, αλλά αυτά τα παιδιά παραμένουν με μια ανισοσκελία 3-4 πόντων που θα χρειαστούν επιμήκυνση του κάτω άκρου σε μεγαλύτερη ηλικία. Άλλο θέμα που απασχολεί τους παιδιάτρους είναι το συγγενές μυϊκό ρευόκρανο, και το βάζω μαζί με την πλαγιοκεφαλία. Το συγγενές μυϊκό ρευόκρανο είναι αυτό που λέμε το ίνομα του στερνοκλειδομαστοειδούς, που το παιδί έχει χαρακτηριστική κλίση της κεφαλής προς την πλευρά που είναι κοντός ή πάσχει ομής, και επίσης βλέπετε ότι και το πηχουνάκι του στρέφεται προς την αντίθετη κατεύθυνση. Το ίνομα του στερνοκλειδομαστοειδούς, για να το πετύχετε, να το ψηλαφίσουμε, αυτό είναι μόνο μέχρι τις πρώτες 40 μέρες της ζωής, μετά δεν ψηλαφάτε και ψηλαφάτε ένα φυσιολογικό τράχυλο, το μόνο που έχετε είναι μια δυσκολία στην κίνηση του αυχένα.
Η συνοδός της εγκατεστημένης και παραμελημένου ρεβοκράνου, να το πω απλά, που δεν κάνει θεραπεία, που δεν κάνει φυσιοθεραπεία, είναι η πλαγιοκεφαλία. Όμως για την πλαγιοκεφαλία θα πρέπει κανείς να αποκλείσει και άλλες παθήσεις όπως είναι η κρανιοσυνοστεώσεις. Τώρα, για το ρεβόκρανο, νωρίς φυσιοθεραπεία, μην περιμένουμε να πάει 6 μηνών για να παραπέμψουμε, γιατί τα καλύτερα αποτελέσματα είναι με την έναρξη πριν την ηλικία των 4 χρονών. Και εδώ θα σας πω τις κόκκινες σημαίες για το ρεβόκρανο, γιατί δεν είναι πάντα το συγγενές μυϊκό ρεβόκρανο. Μπορεί η αιτιολογία να είναι ένας στραβισμός, ένας νησταγμός, να έχουμε μια ψηλαφιτή μάζα εκτός του στέρνο-κλειδομαστοειδή, να έχουμε μια κυστική βλάβη, την κρανιοσυνοστέωση. Και αν δεν βλέπουμε βελτίωση μετά από τις 6 εβδομάδες της φυσιοθεραπείας, κάτι συμβαίνει. Και ποτέ να μην ξεχνάμε το σύνδρομο Γκρίζελ και το Σάντιφερς, το οποίο έχει σχέση με τη γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση και έχω δει αρκετά παιδιά που έχουν τέτοιο θέμα και παραπέμπονται για ρεβόκρανα. Επίσης, το Klippel fail, και αυτό μου κάνει ρεβόκρανο, αλλά εδώ είναι ένα δυσμορφικό παιδί που έχει ρεβόκρανο, αλλά έχει κοντό αυχένα, έχει σαν πτερίγια που ενώνονται το λαιμό με τις ομοπλάτες του, έχει χαμηλή τριχοφυΐα στην κεφαλή και αυτό το παιδί αμέσως θέλει έναν ακτινολογικό έλεγχο για επιβεβαίωση, γιατί η διάγνωση πλέον είναι κλινική. Τελειώνοντας από το κομμάτι αυτά, θα περάσω στις συγγενείς ανομαλίες των άκρων, άνω και κάτω άκρου, που αφορά τη συνδακτυλία, δηλαδή να είναι ενωμένα τα δάχτυλά μας, την πολυδακτυλία να έχουμε παραπάνω δάχτυλα, τη μακροδακτυλία και το σύνδρομο των αμμιακών ταινιών. Η συνδακτυλία είναι αυτό που βλέπετε εδώ και η συχνότητά της είναι αρκετά συχνή και τη χωρίζουμε σε 2 μεγάλες κατηγορίες, την απλή και τη σύμπλοκη. Η απλή είναι αυτή που μας ενώνει 2 δάχτυλα μόνο μεταξύ τους με δέρμα. Έχουν δικά τους αγγεία, αλλά τα οστά από μέσα δεν είναι ενωμένα. Το αντίθετο είναι η σύμπλοκη, που το βλέπουμε σε συνδρομικά παιδιά που έχουν και πολλαπλές οστικές παραμορφώσεις. Η πιο συχνά είναι η συνδακτυλία ανάμεσα στο δεύτερο, τρίτο και το τρίτο, τέταρτο δάχτυλο και στο χέρι πρέπει να γίνει ο διαχωρισμός. Ο διαχωρισμός αυτός δεν γίνεται σε ένα παιδάκι 3 και 4 μηνών. Αυτό που θα πρέπει να γνωρίζετε, αν έχετε ένα παιδί στο ιατρείο με συνδακτυλία, ότι ναι, οι γονείς θα πρέπει να συμβουλούν ένα παιδό ορθοπαιδικό, αλλά ο διαχωρισμός αυτός μπορεί ασφαλώς να γίνει μετά την ηλικία των 12 μηνών, στην ηλικία 12 έως 18. Πιο γρήγορα πάμε όταν είναι ενωμένο ο παράμεσος με το μικρό δάχτυλο ή ο αντίχειρας με το δείκτη, γιατί τότε, επειδή υπάρχει διαφορά στο μήκος των δακτύλων, προκαλούνται γωνιώδεις παραμορφώσεις και επεμβαίνουμε πιο γρήγορα. Εδώ βλέπετε ένα παιδάκι που έχει βράχη συνδακτυλία και ατελεί. Αυτό το παιδάκι είχε ένα σύνδρομο Πόλαντ, όπου έγινε ο διαχωρισμός, και όταν λέμε διαχωρισμό δεν είναι μια απλή επέμβαση κόβω δέρμα που είναι ανάμεσα, είναι πλαστική τύπου Z με ειδικό σχεδιασμό και πολλές φορές πάντα σχεδόν χρησιμοποιούμε και μοσχεύματα. Η πολυδακτυλία είναι 3 ειδών, είναι αυτή που είναι προς την περιοχή του αντίχειρα και τη λέμε προαξονική πολυδακτυλία. Μπορεί να το λένε διφυή αντίχειρα. Η κεντρική πολυδακτυλία να έχω στο μέσο περισσότερα δάχτυλα και στην περιοχή την ολένια, αυτή που λέμε εμείς μέθαξονική πολυδακτυλία. Η μέθαξονική πολυδακτυλία προς το μικρό δάχτυλο είναι πολύ συχνή στους Καυκάσιους και λιγότερο συχνή στους Αφρικανούς. Συνήθως είναι μεμονωμένο έβριμα, δεν σχετίζεται με άλλα σύνδρομα. Και στο τύπου Β, που είναι το μυσχωτό αυτό, πολύ συχνά στο μευτήριο, αμέσως με ένα ράμα, κάνουμε απολύνωση και εκτομή. Εάν είναι ένα πλήρως κατασκευασμένο δάχτυλο, τότε πάμε και κάνουμε ανακατασκευή, δηλαδή αφαιρούμε το δάχτυλο και τοποθετούμε πάλι συνδέσμους και τένοντες, αλλά στην ηλικία 12 με 18 μηνών. Στην προαξονική δακτυλία, ο διπλός αντίχειρας, εδώ να έχετε περισσότερο το νου σας, γιατί είναι η πάθηση αυτή που αν δείτε ένα παιδί με ένα διπλό αντίχειρα, στην ουσία δεν είναι διπλός, είναι και οι 2 υποπλαστικοί. Αλλά ανάλογα με τον τύπο, να σας το πω απλά, πιο συχνά αυτό βλέπουμε να σχετίζεται με σύνδρομα. Και αυτό που πάντα σχετίζεται με σύνδρομα είναι ο τριφαλαγγισμός, δηλαδή να έχω 3 φάλαγγες στον αντίχειρα, που είναι ο τύπος 7. Και αυτός ο τύπος σχετίζεται με αιματολογικά νοσήματα, με καρδιαγγειακά θέματα, μυοσκελετικά προβλήματα. Η αποκατάσταση γίνεται πάλι στην ηλικία 9 με 12 χρονών.
Αυτή είναι η απλασία του αντίχειρα, που πάντα όταν τη βλέπετε αυτή η υποπλαστικό αντίχειρα, το τύπου 7 ή απλασία, τότε αυτό πάντα υπάρχει, είτε με σύνδρομο Βακτρέλ, ανεμία Φανκόνη, θρομβοκυτοπενία με απουσία κερκίδας και το σύνδρομο Holt-Oram που έχει σχέση με την καρδιά. Το ίδιο είναι και η επιμήκης κερκιδική απλασία, που βλέπετε όπως στο πόδι έχουμε τη ρευοεπιποδία. Αυτή είναι η αντίστοιχη ρευοχειρία, να το πω απλά, και είναι σπάνιο, αλλά εδώ πάντα σχετίζεται με Βακτρέλ, που έχουμε συγγενείς ανομαλίες στη σπονδυλική στήλη, ατρισία του ορθού, καρδιακά προβλήματα, τραχιεσοφαγικά συρίγγια, προβλήματα στα νεφρά, προβλήματα στην κερκίδα και άλλα προβλήματα στα αμέλη. Επίσης, σχετίζεται με την ανεμία Φανκόνη, το σύνδρομο ΤΑΡ και πάλι το Holt-Oram. Εγκάρσια απλασία και σχέση με την παρουσία μνιωτικών ταινιών κατά τη διάρκεια της οικοίησης, το οποίο στην ουσία είναι ακροτηριασμοί, όπου μπορούμε κάνουμε ανακατασκευή, όπου δεν είναι δυνατή ανακατασκευή, μπαίνονται προθέσεις εξ αρχής. Στα δάχτυλα, η πολυδακτυλία και η συνδακτυλία είναι διαφορετικό θέμα. Η συνδακτυλία μπορεί να είναι μερική ή μπορεί να είναι ατελής. Είναι κάτι που δεν επηρεάζει τη λειτουργικότητα του ποδιού και αν κανείς θέλει να διαχωρίσει, εγώ θα διαχώριζα μόνο την συνδακτυλία μεταξύ του μεγάλου δακτύλου και του δευτέρου και όχι μεταξύ του δεύτερου και τρίτου, διότι αυτό αποτελεί πλέον μια κοσμητική επέμβαση που μπορεί να έχεις μια ουλή, η οποία είναι χειρότερη από τη συνδακτυλία που είχες. Η πολυδακτυλία συνήθως είναι ένα εξτραδάκτυλο στην πλευρά του πέμπτου, όπου όταν το παιδί πριν αρχίσει να περπατάει και να φορέσει παπούτσι, τότε γίνεται η ανακατασκευή και η χειρουργική θεραπεία. Η επόμενη μεγάλη κατηγορία είναι αυτό που λέμε το αιωρούμενο άνω άκρο, το παιδί που δεν χρησιμοποιεί το χέρι. Και στη διαφορική διάγνωση αυτού είναι τα κατάγματα είτε της κλίδας, είτε του βραχίου ιωνίου, είτε του μοιραίου, που τα έχουμε δει και νεογνικά κατά τη γέννηση, η πάρεση του βραχιονίου πλέγματος και οι φλεγμονές που αφορούν σεπτική αρθρίτιδα και οστεομελίτιδα στις μεγάλες αρθρώσεις. Τα κατάγματα της κλίδας είναι εμφανή, το παιδί δεν χρησιμοποιεί καλά το χέρι, έχουμε ένα ασύμμετρο μόρο, έχουμε είδημα, έχουμε κρυγμό, έχουμε κλάμα στην ψηλάφιση και μειωμένη απαγωγή του ώμου. Προσοχή όμως, αυτό θέλει πολύ καλή διαφορική διάγνωση από μία πάθηση που λέγεται συγγενής ψευδάρθρωσης της κλίδας, που μπορεί να έχει την ίδια απεικονιστική εικόνα, αλλά δεν έχετε ούτε είδημα, ούτε κρυγμό, ούτε κλάμα, ούτε μειωμένη απαγωγή του χεριού. Νεογνικά κατάγματα βραχίου ιωνίου, ναι, έχουμε δει από το μευτήριο. Αυτό είναι ένα νεογνικό, μευτικό. Η θεραπεία γίνεται με μία απλή κινητοποίηση στον κορμό του παιδιού. Η πόρωση είναι ταχύτατη σε 4 εβδομάδες, χωρίς το παιδί να έχει προβλήματα στο μέλλον. Και εδώ βλέπετε μία ψευδοπαράλυση του κάτω άκρου, γιατί είχαμε εδώ ένα νεογνικό κάταγμα μοιραίου, που και αυτό δεν αφήνει προβλήματα. Πολύ γρήγορα κολλάει και βάζουμε είτε τον κηδεμόνα Παύλικ ή αυτό που λέμε one leg spike, έναν γύψο από τη μία πλευρά του ποδιού, που τα παιδιά αυτά κάνει πλήρη ανακατασκευή και όσο στραβό και να μείνει, η ανακατασκευή είναι καταπληκτική, που σε 6 μήνες δεν φαίνεται τίποτα. Η πάρεση του βραχιονίου πλέγματος είναι 2 ειδών, σχετίζεται με τη γέννηση, με το αυξημένο βάρος γέννησης του παιδιού, σακχαρό διαβήτη της μητέρας, παρατεταμένο δύσκολο το κετόν και δυστοκία των ώμων και συχνότερα είναι του ανωτέρου τύπου. Εάν βλέπουμε πτώση, μείωση και ενόφθαλμο, δηλαδή για σύνδρομο Χόρνερ, τότε μιλάμε για ολικού τύπου. Και χαρακτηριστικά βλέπετε, ενώ το παιδάκι κρατάει πολύ καλά το αριστερό του χέρι, το δεξί πέφτει κάτω με έκταση του αγκώνα, με κάμψη του καρπού και κάμψη των δακτύλων. Η θεραπεία θέλει άμεσα παραπομπή, νευρολόγο και ορθοπαιδικό που είναι εξειδικευμένο στην χειρουργική του βραχιονίου πλέγματος. Άμεσα ξεκινάμε τη φυσιοθεραπεία και 1 στα 10 παιδιά δεν θα χρειαστεί χειρουργική θεραπεία. Εάν μέχρι την ηλικία των 3 μηνών έχει αποκατασταθεί η κάμψη του αγκώνα, τότε αυτό πάει να πει βελτιώνεται και δεν χρειάζεται κάτι άλλο περαιτέρω από τη φυσιοθεραπεία. Εάν δεν υπάρχει βελτίωση, τότε θα πρέπει να γίνει χειρουργική αποκατάσταση, γιατί αν πάμε μετά τους 18 μήνες είναι ανώφελη και χωρίς αποτελέσματα. Φλεγμονές, σεπτική αρθρίτιδα, οστεομελίτιδα, στα νεογνά στη μονάδα εντατικής νοσηλείας, σε παιδιά με νοσοκαταστολή. Η θεραπεία δεν είναι άλλη από επίγουσα χειρουργική και ενδοφλέβη αντιβιωτική αγωγή για τη διάσωση της άρθρωσης του παιδιού. Άρα, αχρησία του άκρου πριν την ηλικία βάφησης σημαίνει πάντα ορθοπαιδικό ή νευρολογικό νόσημα. Παραπέμψτε άμεσα, γιατί μπορεί να υπάρχει κάταγμα, είτε νεογνικό, είτε από τελείως οστεογένες, είτε από κακοποίηση, πάρεση βραχιονίου πλέγματος, ημιπληγία
και αν υπάρχουμε υποψία φλεγμονής παραπέμπουμε πριν από τις 24 ώρες. Νευρομυϊκά και συστηματικά νοσήματα υπάρχουν στον πρώτο χρόνο της ζωής, με κύριο εκπρόσωπο την εγκεφαλική παράλυση, αλλά θα δούμε μια καθυστέρηση στα αναπτυξιακά ορόσημα του παιδιού, ασυμμετρίες και αχρησίες ενός άκρου. Αρθρογρίπωση είναι ένα βαρύ σύνδρομο, το πεδίο αυτό που βλέπετε με τα σωληνωτά άκρα, με ρευοϊποποδίες, με εξαρθρωμένα ισχύα που θέλει πολλαπλές επεμβάσεις, η μυελομηνυγκοκύλη, αλλά και παθήσεις του συνδετικού ιστού, με κύριο εκπρόσωπο την ατελείωστη οστεογένεση και το σύνδρομο Ehlers-Danlos, που έχει πολύ μεγάλη συνδεσμική χαλαρότητα. Άρα, οι ορθοπαιδικές παθήσεις πριν από την ηλικία βάδισης δεν είναι μόνο πρόκληση για τη διάγνωση, αλλά είναι ευκαιρία για πρόληψη. Γιατί με έγκαιρη διάγνωση και σωστή αντιμετώπιση μπορούμε να επηρεάσουμε θετικά την αναπτυξιακή πορεία του παιδιού. Η επιτυχία βασίζεται στη συνεργασία ανάμεσα σε ορθοπαιδικούς, παιδιάτρους και γιατρούς άλλων ειδικοτήτων και φυσιοθεραπευτών. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Νίλα, στο χρόνο σας, όλες τις παθήσεις στο πρώτο έτος. Νομίζω ότι ήταν για όλους μας πολύ βοηθητικό το θέμα αυτό, για να μπορέσουμε να αναγνωρίσουμε και να ξέρουμε πότε πρέπει να το παραπέμψουμε και πότε είναι η σωστός χρόνος θεραπείας. Αν υπάρχει κάποια ερώτηση... Να ρωτήσω εγώ. Ναι, βεβαίως. Κάπου είχα διαβάσει ότι ελέγχιστα ισχύα ενός νεογέννητου και υπερηχογραφικά και είναι όλα καλά. Και υπάρχει μια, ας την πούμε έτσι, δυσπλασία του ισχύου, η οποία είναι late onset και τη βλέπεις στην ηλικία των 3-4 μηνών. Είναι αυτό σαν οντότητα ή εγώ κάτι λάθος διάβασα? Ο όρος είναι αναπτυξιακή δυσπλασία. Τα ερωτήματα είναι πολλά. Αν αυτός που κάνει την κλινική εξέταση είναι safe να το κάνει, να το πω απλά. Δεύτερον, ποιος κάνει το υπερηχογράφημα. Έχω δει υπερηχογραφήματα τέρατα και σημεία, δηλαδή ένα που σου λέει ότι έχει δυσπλαστικό ηχείο και το στέλνεις και είναι ένα φυσιολογικό ηχείο. Από εκεί και πέρα όμως, αν έχω μια καλή κλινική εξέταση στην αρχή και εδώ μια δυσπλασία θα τη δείτε, θα μας την πει το υπερηχογράφημα. Είναι μια υπερηχολογική αυτή δυσπλασία. Εξαρτάται την ηλικία του παιδιού. Δηλαδή έχουμε γραφήματα που ξέρουμε ότι αναλόγως με τις εβδομάδες του παιδιού, δηλαδή από τον πρώτο μέχρι τον τρίτο μήνα, μέχρι το 10η εβδομάδα, πόσο πρέπει να έχει κατακτήσει σε μοίρες. Δηλαδή, ένα παιδί κάτω από 60 μοίρες στην ηλικία των 3 μηνών έχει δυσπλασία και θέλει θεραπεία, ναι. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Ευχαριστούμε.